Σήμερα το βίντεο έχει θέμα δροσερό. Έχει θέμα το οποίο θα συγκινήσει ίσως τους παλιότερους και θα διδάξει την αρχή όλων στους νεότερους. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα δούμε την εξέλιξη των social media. Αν σου αρέσει το τέτοιο βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα από το επόμενο βίντεο. Επίσης, κάτω στην περιγραφή θα βρεις το κανάλι μου στο Twitch. Θα σε περιμένω και εκεί. Ψάχνοντας λοιπόν στο ίντερνετ, έπεσα πάνω σε ένα ενδιαφέρον άρθρο. Και χωρίς να χάσω ευκαιρία, άρχισα να γράφω κείμενα για να κάνω αυτό το βίντεο. Ο τίτλος έλεγε τα social media από το 2000 μέχρι και σήμερα. Εγώ θα ρωτήσω. Κυρίως τους παλιότερους, έχετε σκεφτεί πόσο γρήγορα περάσαν τα χρόνια? Μια απάντηση που μπορούν να δώσουν ίσως οι κάτω του 2000, για να μην φανεί κάπως λοιπόν δεν είμαι και τόσο μεγάλος και να μην αρχίσετε να με κράζετε στα σχόλια. Έχω ζήσει την εποχή του πριν του 2000, αλλά ήμουν σε μικρότερη ηλικία. Γεννημένος λοιπόν το 1994 και σήμερα στην ηλικία των 26 ετών, εάν πάμε πίσω στην εποχή του 2000, ήμουνα 6 χρονών. Εκείνη την εποχή ήρθε και στο σπίτι ο πρώτος οικιακός υπολογιστής. Ο πρώτος οικιακός δικός μου υπολογιστής, φυσικά έτσι. Ένας υπολογιστής ο οποίος, αν θυμάστε, ήταν η οθόνη τόσο μεγάλη που από την άκρη του γραφείου έφτανε μέχρι το κέντρο και πιο μπροστά. Φυσικά ήταν ένα κουτί ολόκληρο. Λίγο χώρο για το πληκτρολόγιο και το ποντίκι με μπύλια. Λίγα πράγματα θυμάμαι, μια και δεν καταλάβαινα και πολλά πράγματα γιατί ήμουν 6 χρονών. Λίγο πολύ όμως θυμάμαι ότι ξεβιδώναμε την τάπα από κάτω και φυσούσαμε μέσα για να καθαρίσουμε την μπύλια για να κινείται πιο γρήγορα το ποντίκι. Και όπως καταλαβαίνετε, τότε εκείνη την εποχή είχαμε και την dial-up ταχύτητα και δυστυχώς δεν είχαμε τόσο γρήγορη πρόσβαση στο ίντερνετ, οπότε τα social media δεν ήταν τόσο δημοφιλή εκείνη την εποχή. Όταν ήμασταν συνδεδεμένοι στο ίντερνετ, το τηλέφωνο ήταν κατηλημένο. Δεν μπορούσες να πάρεις τηλέφωνο ούτε να σε πάρουν. Και όταν σε παίρνανε τηλέφωνο, προφανώς έπεφτε το ίντερνετ. Η εξέλιξη δεν άργησε να έρθει από τα Windows XP. Και όλα σιγά σιγά άρχισαν να παίρνουν τον δρόμο τους. Ας μιλήσουμε τώρα από το 99 μέχρι και σήμερα για την χρονική εξέλιξη των κοινωνικών δικτύων και πότε άρχισαν να ονομάζονται κοινωνικά δίκτυα και να ομαδοποιούνται και να γίνονται μια κατηγορία. Από το 1999 μέχρι το 2000 έχουμε το Yahoo Messenger. Εγώ προσωπικά δεν το θυμάμαι τόσο καλά. Νομίζω οι μπαμπάδες μας και οι μαμάδες μας θα το θυμούνται καλύτερα. Περίπου γύρω στο 2000 αρχίσαμε όλοι να μπαίνουμε στην εποχή του chatting. Θέλω να σας πω ότι οι ημερομηνίες που θα πούμε είναι οι ημερομηνίες δημιουργίας του κάθε social και όχι η ημερομηνία που άρχισε να γίνεται πιο γνωστό, άρχισε να διαδίδεται περισσότερο. Οπότε το 2000 έχουμε την έναρξη ουσιαστικά του chatting των νέων σε μεγαλύτερο βαθμό και ξεκινάμε με το MSN. Το θυμάστε το MSN? Η συνέχεια εξελίσσεται και έχουμε το LinkedIn. Το LinkedIn βέβαια δημιουργήθηκε πιο πολύ για εταιρείες και για στελέχη εταιριών που μπορούσαν ουσιαστικά να ανεβάζουν το βιογραφικό τους για να μπορέσουν να βρουν δουλειά. Μέχρι και σήμερα κάπως έτσι είναι και το LinkedIn, αλλά τότε ήταν ακόμα σε πρωταρχικό επίπεδο. Εμείς οι νέοι όμως τότε μόλις είχαμε ανακαλύψει το High Five. Όσοι το θυμάστε το High Five. Ήταν η εποχή που λίγο πολύ ψάχναμε να βρούμε φίλους διαδικτυακά και να επικοινωνήσουμε με κόσμο μέσω του ίντερνετ. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν και ως ένα βαθμό το πρώτο Facebook της εποχής, κατά κάποιο τρόπο. Επειδή ήμασταν μικροί όμως, τα περισσότερα προφίλ είχαν ψεύτικα στοιχεία, ψεύτικες ηλικίες, ψεύτικα ονόματα, καθώς λίγο πολύ ακόμα ήταν περίεργα τα πράγματα και υπήρχε ο φόβος της αλήθειας στο διαδίκτυο. Όχι ότι τώρα δεν υπάρχει φόβος, αλλά τότε υπήρχε σε μεγαλύτερο βαθμό. Την ίδια χρονική περίοδο και οι λίγο μεγαλύτεροι από τις μικρότερες ηλικίες και οι πιο τολμηροί είχαν και MySpace. Το θυμάστε το MySpace? Το MySpace μετά το 2005 φυσικά εξαγοράζεται για 580 εκατομμύρια. Και γίνεται ακόμα πιο δημοφιλές. Τότε θυμάμαι φοβόμουν να κάνω MySpace γιατί είχε μεγαλύτερες ηλικίες εκεί μέσα, αλλά το θεωρούσαμε μεγάλο πράγμα το να έχεις MySpace τότε. Και δειλά το 2003 αρχίζει σιγά σιγά να βγαίνει στο φως το Skype. Το Skype βέβαια όχι όπως το ξέρουμε σήμερα, λίγο διαφορετικό. Στο πρωταρχικό το επίπεδο. Τότε ως αυτόνομη εταιρεία ακόμα το Skype πριν εξαγοραστεί από τη Microsoft. Το Skype με λίγα λόγια τότε ήταν ένα VoIP τηλέφωνο. Δηλαδή μπορούσες να αγοράσεις πόντους Skype και να τηλεφωνείς στο εξωτερικό είτε περαστικά είτε αστικά και να χρώνεις τους πόντους Skype και φυσικά να κάνεις και βίντεο κλήσεις. Και ερχόμαστε στο 2004. Σε εργασίο λοιπόν του Πανεπιστημίου ο Ζούγκεμπεργκ μας βάζει στην εποχή που από εκεί πιστεύω ξεκίνησαν όλα. Facebook. Είχαμε πάρα πολύ λίγοι και δεν ήταν δεδομένο τόσο στην Ελλάδα τότε. Το 2004 γεννιέται το Flickr, γνωστό, όχι και τόσο διαδεδομένο.
Το 2005 το Facebook δίνει τη δυνατότητα να ποστάρεις φωτογραφίες στην αρχική σελίδα και αρχίζει σιγά σιγά να εκτοξεύεται. Το 2005 γεννιέται το Reddit και το Yahoo εκείνη την περίοδο πάλι, το 2005, εξαγοράζει το Flickr. Το 2005 επίσης είχαμε και το YouTube, την ανακάλυψη της πλατφόρμας που επέτρεπε την αναμετάδοση βίντεο. Και το 2006 έχουμε την γέννηση του Twitter. Σιγά σιγά αρχίζουν οι χρήστες να μπαίνουν και στο Twitter και το Twitter να αρχίσει να μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Το 2006 επίσης το Facebook δημιουργεί τον αλγόριθμο που μπορεί να στέλνει feedback στους χρήστες με βάση τη δραστηριότητα που είχαν κάνει την προηγούμενη χρονική στιγμή. Ο λεγόμενος ρουφιάνος του σήμερα επί 10. Το 2007 έρχεται το Tumblr και το 2009 έρχεται το αγαπημένο μας Pinterest. Και χωρίς να το καταλάβουμε, μπήκαμε στην εποχή του 2010. Και τι γεννήθηκε το 2010? Μα φυσικά γεννήθηκε το Instagram. Εδώ είναι και η αρχή των social media. Εδώ γίνεται η μεγάλη ομάδα που ονομάζουμε σήμερα κοινωνικά δίκτυα. Ανήκουν πλέον όλα σε μία κατηγορία και έχουν αρχίσει οι νεότερες ηλικίες να μπαίνουν στο τρυπάκι δημιουργίας λογαριασμών. Άφοβα, όχι και τόσο, αλλά αρχίσαν να ανακαλύπτουν και εκείνοι τα κοινωνικά δίκτυα. Ερχόμαστε στο 2011 και φυσικά βρίσκουμε το Snapchat. Εδώ θα ξαναπώ ότι αναφέρουμε σε ημερομηνίες δημιουργίας, καθώς δεν έχουμε ακριβή στοιχεία πότε άρχισαν να γίνονται γνωστά, ειδικά στην Ελλάδα. Λίγο πολύ θα πούμε ότι από την ημέρα δημιουργίας άρχισε ο κόσμος να τα ανακαλύπτει 1-2 χρόνια μετά. Το 2011 η Microsoft εξαγοράζει το Skype για 8,5 δισεκατομμύρια. Λεφτά. Επίσης, η Google κάνει τον ντεμπούτο της με το Google Plus το 2011 και το MySpace εξαγοράζεται για άλλη μια φορά για 35 εκατομμύρια. Το 2011 το LinkedIn έρχεται στη μορφή που το ξέρουμε σήμερα και γεννιέται το Twitch ως η πρώτη πλατφόρμα live stream. Μην ξεχάσεις να πας να τσεκάρεις τον Dimitrios στο Twitch. Το Twitter επίσης έρχεται στη μορφή που λίγο πολύ το ξέρουμε σήμερα και αρχίζει να γίνεται ακόμη πιο γνωστό. Το 2011 το Facebook εξαγοράζει το Instagram για 1 δις. Λεφτά. Πολλά λεφτά. Έρχεται στη ζωή μας το Tinder και το Snapchat ενσωματώνει για πρώτη φορά τα 10 δευτερόλεπτα βίντεο. Τα γνωστά σε όλους μας πλέον stories. Το 2013 το Instagram επιτρέπει το ποστάρισμα αλλά και την αναμετάδοση βίντεο, καθώς μέχρι εκείνη την εποχή επέτρεπε μόνο φωτογραφίες. Το 2014 ερχόμαστε πιο κοντά στην εποχή μας και μπαίνουν όλο και πιο πολύ μέσα στη ζωή μας τα κοινωνικά δίκτυα ή αλλιώς social media και δημιουργείται το Musical.ly. Το Musical.ly θα μπορούσε να πούμε ότι δεν ήταν τόσο διαδεδομένο και τόσο γνωστό σε όλους μας, αλλά έκανε πολύ μεγάλο μπαμ σε αυτούς που είχαν ταλέντο στο τραγούδι αλλά και στο χορό. Το 2014 το Amazon εξαγοράζει το Twitch για 970 εκατομμύρια. Το 2015 μας χτυπάει την πόρτα το Discord. Εάν δεν είσαι gamer, δύσκολο να το ξέρεις. Εάν είσαι gamer, τότε ξέρεις τι περί τίνος πρόκειται. Το 2017 η Betty Dance αγοράζει το Musical.ly για 1 δις. Λεφτά. Πολλά λεφτά. Το 2017 δημιουργείται το TikTok. Το ξέρετε το TikTok? Το TikTok σήμερα που είμαστε στο 20 έχει αρχίσει να γίνεται το πιο δημοφιλής social αυτή τη στιγμή. Δημιουργείται όμως το 2017 και συγχωνεύεται με το Musical.ly το 2018, χωρίς να χάσουν οι χρήσεις του Musical.ly ούτε τους followers αλλά ούτε τα βίντεο που είχαν. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο σήμερα. Λίγο πολύ όπως είπαμε γίνανε γνωστά 1-2 χρόνια μετά από την ημέρα που δημιουργήθηκαν. Εμείς στην Ελλάδα φυσικά είμαστε λίγο πίσω, λίγο πολύ σαν μικρότερος τα έζησα. Αλλά χρειάστηκε να διαβάσω και να ψάξω ακριβείς ημερομηνίες για να μην σας πω μπούρδες σε αυτό το βίντεο. Όσοι όμως τα ζήσετε από το 0 θα το θυμάστε. Θα θυμάστε την εξέλιξη των social. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου πεις τα σχόλια εάν είσαι από αυτούς και έζησες την εξέλιξη. Επίσης θα χαρώ να μου πεις τη δική σου ιστορία. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο. Α, και πούσε, καθημερινά live stream στις 8 στο Twitch. Θα το βρεις στην περιγραφή.